Δώσε μάλλον. Έλα. Τώρα βγάζει, έτσι. Ναι, νομίζω. Χρήστο, κάνε το καθυστερημένο πάλι. Πάλι. Πιο πολύ. Έλα, φέρε. Φέρε μπάλα. Εγώ μου στέλνεις, θα πετάξω την μπάλα. Άντε, βγάλε. Εξήγησε ότι θα πετάξω την μπάλα πάνω. Λοιπόν, ο Στέλιος θα πετάξει την μπάλα στη Σοφία! Μάλιστα. Εγώ τι πατάω τώρα, αγετέ.